Κυρίες και κύριοι, τα όσα διαδραματίζονται σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν είναι τίποτε περισσότερο από τις προσπάθειες να γεβαιρωθούν με ένα πρόσχερο συμβιβασμό οι μεγάλες αντιθέσεις ανάμεσα στα κράτη-μέλη της. Αυτή ακριβώς είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, ένωση ανταγωνιζόμενων καπιταλιστικών κρατών και οικονομιών που προτάσσουν τα δικά τους ο καθένας συμφέροντα σε βάρος των άλλων. Όσο δε για την περιβόητη ευρωπαϊκή αλληλεγγύη που ξαναθυμηθήκατε όλοι, πρόκειται για μια ακόμη αυταπάτη σας, για να μην πούμε κοροϊδία σε βάρος του λαού, για να αποδεχτεί επιλογές σας. Τα είδαμε και χτες ξανά στη Σύνοδο Κορυφής. Οι ανταγωνισμοί γύρω από το θέμα της διαχείρισης του χρέους θα ξαναδυναμώσουν αυτή την περίοδο. Επιβεβαίωνουν άλλωστε αυτό τον αποκρουστικό χαρακτήρα της Ένωσης. Το ευρωομόλογο είναι το αίτημα των υπερχρεωμένων χωρών της Ευρωζώνης για να στηρίξουν μόνο τα δικά τους μονοπόλια και όχι φυσικά τους λαούς τους. Το πραγματικό ερώτημα από τη σκοπιά του λαού μας είναι το εξής. Τα νέα δάνεια, είτε αυτά έλθουν μέσα από τους μηχανισμούς του ESM, είτε μέσω ενός ενιαίου ομόλογου ή κοινού ταμείου, ποιοι θα τα καρποθούν και ποιοι θα τα πληρώσουν. Εμείς λέμε ότι θα τα καρποθούν λίγοι, οι μονοπωλιακοί όμιλοι πιο συγκεκριμένα, και θα τα πληρώσουν πάλι οι πολλοί, οι εργαζόμενοι, τα λαϊκά στρώματα. Άρα λοιπόν οι λαοί μια επιλογή έχουν μπροστά τους. Να αρχίσουν να ξυλώνουν σιγά σιγά αυτό το αντιδραστικό οικοδόμημα που λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση, διαμορφώνοντας νέες συνεργασίες, νέες συμμαχίες αμοιβαίου οφέλους, πετώντας έξω τους κυφήνες, διεκδικώντας οι ίδιοι οι λαοί της Ευρώπης στην εξουσία. Σε αυτό βρίσκεται και η ελπίδα και η προοπτική. Σας ευχαριστώ.